Τι έγινε, τι στο αεροπλάνο. Πού είναι οι άλλοι, ρε? Πρέπει να βρω τον Κώστα γρήγορα. Παιδιά, βρήκα τον Κώστα νομίζω. Κώστα, τι έγινε, ρε μπρο? Έχω κακάνει, φίλε. Το αεροπλάνο έπεσε. Είμαστε οι μόνοι που επιβιώσαμε. Μείνε μέχρι τέλους για να μας δεις να εξερευνούμε μια ολόκληρη σπηλιά. Μόνο κάτι μύγεσαι. Να προσπαθούμε να πολεμήσουμε έναν ποντικό. Όχι, όχι, μην το πετάξεις, ρε. Θα έρθει πάνω μας μετά. Να ψάχνουμε απεγνωσμένα για φαγητό. Το βρήκα εδώ πέρα. Βρήκαμε food. Εδώ πέρα. Μήπως όμως είναι δηλητηριώδες μούρα, δεν ξέρουμε. Θα τα αφήσουμε, αλλά αν πεινάσουμε πολύ. Αν πεινάσουμε Θα πολύ. είναι η μόνη λύση να τα φάμε κάποια στιγμή αν δεν βρούμε κάτι άλλο ή δεν σωθούμε. Και το πιο τρομακτικό από όλα είναι να περάσουμε μέσα από τη ζούγκλα. Ταχύτητα, μπρο, ταχύτητα, ταχύτητα. Σε κρατάω εγώ, μην αγχώνεσαι. Ναι. Έλα, 3, 2, 1, πάμε, πάμε. Πολύ καλά, πολύ καλά, πολύ καλά. Δεν παίζει να θέλει να περάσουμε από εδώ πέρα. Έλα όμως που από εκεί ήθελε. Δεν εγώ πρώτος. Δεν θέλει ένα άλμα να γίνει. Και τέλος να βρούμε τα πράγματά μας ή ό,τι έχει απομείνει από αυτά. Ακραίος, παιδιά, ακραίος. Μάγκες, όπως καταλάβατε, έπεσε το αεροπλάνο μας. Πρέπει να επιβιώσουμε εδώ πέρα, αλλά υπάρχει ένα πολύ μεγάλο θέμα. Για αρχή, πρώτος στόχος είναι να βρούμε τα ρούχα μας, τα παπούτσια μας Και γενικά τα πράγματά μας. για να μπορούμε να κινούμαστε εδώ πέρα. Μετά θα πρέπει να ψάξουμε μέρη όπως εκεί πέρα από μια μυστική σπηλιά. Εκεί από πέρα. εκεί πίσω. Μπορεί να έχει πράγματα που θα μας χρειαστούν. Ίσως πάμε και εκεί κάτω, που μάλλον θα το κάνουμε. Να δούμε όμως έχει φαγητό, νερό και αυτά, γιατί δεν έχουμε τίποτα εδώ πέρα. Και τέλος θα πρέπει να βρούμε κάπου να μείνουμε και το χειρότερο από όλα να εξερευνήσουμε μέσα τη ζούγκλα, παιδιά. Όλη αυτή τη ζούγκλα. Πάμε να δούμε. Στόχος πρώτος, πρέπει να βρούμε πηγόντως τα πράγματά μας για να μπορέσουμε να έχουμε μια μικρή ελπίδα επιβίωσης. Είχαμε την πλήσα του Κώστα, είναι εκεί πέρα, αλλά είναι σε αυτό το πολύ περίεργο εδώ πέρα έτσι ξύλο το οποίο έχει πέσει. Αυτό το δέντρο έπεσε από εκεί πάνω. Κίνδυνο, μάγκες, μπορεί να πέσει και τη στιγμή που μιλάμε κάτι από εδώ πάνω. Οπότε, αν μπορείτε να like και να subscribe που είναι τελείως δωρεάν, βοηθάει πάρα πολύ, Κώστα, έτσι. Εννοείται, κάντε subscribe, γιατί βλέπετε τι κάνουμε. Καταφέρνεις να πας έτσι. Το στήριγμα δεν το χρειάζομαι. Ισχύει. Ας το κάτω, ας το κάτω. Το αφήνω εδώ. Πάμε. Προσοχή, μην πέσει πλειοτάξη και αν πέσει στη θάλασσα έχει, αλλά ο στόχος είναι να μην βραχείς, γιατί εγώ έχω βραχεί ήδη. Και δεν ξέρω αν έχει κάποιον αχινό μέσα. Αλλά ο Κώστας τον βολεύει για να βάλει τα παπούτσια του. Χρειάζεται να έχει αχινούς, παιδιά, ναι. Ακραίος, παιδιά, ακραίος. Είναι πολύ παιδιά κοντά ο Κώστας, πολύ κοντά. Πρόσεχε, μπρο. Το έχει, μάγκες, το έχει. Το κατάφερε. Ναι. Αλλά τα κατάφερες, μπρο. Αλλά. Πιάσαμε την πλούζα. Τρομερό. Ήταν πολύ δύσκολα, είχε καρφιά. Τα πέφυγα όμως. Άμα δεν έχει μύχτη, κάτω παιδιά, της κάνετε εδώ πέρα πως είναι. Και κατάφερα να περάσω. Μπράβο. Τι μας μένει τώρα, παπούτσια, Ναι, όπα. Μπορεί να Μια είναι. πέτρα εδώ. Για να δούμε. Επιτέλους έβαλε την πλούζα του, τώρα μένουν τα παπούτσια του. Για να δούμε. Έχει λίγο περίεργο έδαφος εδώ. Μην πάει και πέσουμε. Δεν σκάβει εύκολα. Ναι, ισχύει. Κολλάει. Μην πάει και πέσουμε μέσα, μπρο. Γιατί τσεκάρετε το πέρα κάτω. Που γάμο! Όπα. Λοιπόν, δεν θα το ξανακάνω αυτό ποτέ, μπρο. Εντάξει. Πάμε. Πάρω το παπούτσι στο ένα. Εδώ είναι. Αλλά βλέπω μια τρύπα, οπότε πρέπει να το τραβήξω με το στυλ. Για να δούμε, το έχεις. Μπράβο. Τέλειο. Όπ και τ' άλλο. Ωραίος, μπρο. Έχει κολλήσει κάτι φυτά. Το έχει μέσα από πίσω. Σαν να το γλουτσάς, σαν να το έτσι. Ωραία. Τέλεια. Φέραμε τώρα με ένα το στικ για να συνεχίσουμε να πάμε στη βάση μας. Πιάσαμε και τα δύο παπούτσια. Τα κατάφερε, παιδί. Μάγκες, κάτι ακούγεται. Τι είναι αυτό, μπρο. Δεν ξέρω. Φέρε ένα ξύλο. Το πρώτο απρόβλεπτο συμβάν. Μάχη με έναν ποντικό. Ίσως λίγο μεγάλο ποντικό, μπορεί να πει κάποιος ωραίο. Θα πάρω και δύο έτσι παλούκια. Πάμε, παιδιά, κάτι άκουσα εκεί πέρα. Το ξανακούω. Δεν έχουμε φαγητό εδώ πέρα, οπότε οτιδήποτε είναι χρήσιμο. Για αρχή θα πετάξω αυτό το ξύλο. Όχι, όχι, μην το πετάξεις, ρε. Θα έρθει πάνω μας μετά. Δεν ακούω, μάγκες. Επειδή είναι κάτι επικίνδυνο εκεί πέρα, θα πάω παραλιακά για να μην με χτυπήσει, παιδιά. Και πάμε και... Ο Μπούστη είναι πάρα πολύ δύσκολο και είναι κάποιος μεγάλος ποντικός κάτι. Ισχύει. Πάω να πάρω τα πράγματα μου εκεί πέρα γιατί θα με διαλύσει ο Μπούστη. Να ξέρετε ότι το συγκεκριμένο ποντικό δεν είναι η μόνη φορά που θα τον δούμε. Μάγκες, δίκα τις κάτσεις μου. Και κάνω τα παπούτσια μου. Για να σας θυμίσω, σε πάρα πολύ λίγο θα δούμε τη μυστική σπηλιά και πιο μετά θα εξερευνήσουμε ολόκληρη τη ζούγκλα. Λοιπόν, για αρχή δίκα τις κάτσεις μου. Πέταξε τα καλά όμως. Αλλά θα...
Ναι. Λοιπόν, μάγκες, καταφέραμε και πιάσαμε και τα δύο παπούτσια και τα ρούχα του Κώστα και τα ρούχα τα δικά μου. Πάμε πίσω να τα αφήσουμε και μετά ξέρετε που έχουμε να πάμε. Παιδιά, έχει μια σπηλιά, δεν φαίνεται, αλλά έχει μια τρομερή σπηλιά εκεί πέρα. Θα πάμε εκεί πέρα στη σπηλιά, όπως είπα, παιδιά. Μήπως καταφέρουμε και βρούμε πράγματα για να βοηθήσουν την επιβίωσή μας, έτσι Κώστα? Εννοείται. Ξέρετε μας, παιδιά, εγώ και ο Κώστας θα πάμε εκεί πέρα. Ναι. Λοιπόν, καλή μας τύχη, μάγκες, καλή μας τύχη. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, όμως κάποιο φαγητό, κάτι να έχουμε. Ποιος ξέρει. Το θέμα είναι όμως ότι για να πάμε εκεί πέρα θα μπούμε στη θάλασσα. Έχει βίντεο, Κώστας? Ναι. Μπαίνω και εγώ, παιδιά. Αν και έχω βραχιόλους, οπότε. Για να δούμε, μάγκες. Είναι λίγο βαθιά εδώ πέρα τα πράγματα. Οπα! Παιδιά, βρήκα μπέρις. Το βρήκα εδώ πέρα. Βρήκαμε food. Εδώ πέρα. Μήπως όμως είναι δηλητηριώδες μούρα, δεν ξέρουμε. Θα τα αφήσουμε, αλλά αν πεινάσουμε πολύ. Αν πεινάσουμε Θα πολύ. είναι η μόνη λύση να τα φάμε κάποια στιγμή αν δεν βρούμε κάτι άλλο ή δεν σωθούμε. Άρα θα πάμε άκρη εκεί πέρα. Τώρα. Ωραία, φίλε. Αμάν, παιδιά. Νομίζω βρήκα μια είσοδο για τη ζούγκλα πάνω. Κώστα, ναι. Όντως. Μια έξοδο, μάγκες. Ναι. Όταν καταφέρουμε και ξεβρίσουμε εκεί πέρα, θα φύγουμε από εδώ πέρα. Θα πάρουμε τα πράγματά μας και όλα αυτά. Ωραία. Να πούμε στη ζούγκλα, πας και καταφέρουμε και βρούμε κάποιο ζώο ή κάτι τέτοιο. Άρε, μάγκες, πήγαιναν όλα μια χαρά στη ζωή μας. Θα κάναμε το Κώστα και άλλα πράγματα και έπεσε το αεροπλάνο μας. Και τώρα είμαστε στη μέση του πουθενά, δεν υπάρχει τίποτα. Σχεδόν τελειωμένοι είμαστε. Παιδιά, αυτά είναι πολύ αρχαία μάλλον. Τώρα είμαστε αρκετά με στα λαστικά, εγώ έχω μπει μέχρι μέσα. Κοιτάξτε πού μπαίνει το στυλ. Εντάξει, εγώ έχω τελείωσει το τσάκι. Του Κώστα είναι σαν μαγιό κάπως. Τυχερός που το βάλα εκείνη τη μέρα. Είχα σκοπό να κάνω μπάνιο στις διακοπές, Αλλά κάνουμε μπάνιο. Η σπηλιά, μάγκες. Ω μαλάκα, Κώστα, τι είναι αυτό, μπρο? Φτάσαμε στη σπηλιά, παιδιά. Τι είναι αυτό, μαλάκα? Δεν μπαίνω εκεί πέρα, μπρο, ή να μπούμε, δεν ξέρω. Εγώ λέω πρέπει να μπούμε. Το φοβάμαι λίγο, μπρο. Πρέπει να δούμε τι είναι. Αρχικά θα δούμε απ' έξω τι γίνεται. Ναι. Εδώ πέρα, αν έχει πέσει σκαλοπάτια, μάλλον έχουν διαλυθεί από ό,τι βλέπω. Είμαστε πάρα πολύ κοντά στη σπηλιά, παιδιά. Πελαργή, παιδιά, πελαργή. Εάν δεν βρούμε φαγητό, θα είμαστε στο φαγητό τους, πιστεύω. Κύριε Γλάρη, δυστυχώς. Εδώ νομίζω λίγο αχινούς μπρο, αλλά ακολούθαμε ακριβώς. Κοίτα που πατάς κάτω. Ναι, ναι. Δεν προτιλές τώρα. Έχει αχινούς, πρέπει να ξέρεις. Αλλά είναι μέσα σε βράχια αυτά. Δεν μπορούμε να πάμε, ρε. Ηρέμησε, το έχω. Πρέπει να το βγούμε πιο έξω, μπρο. Εσύ βγήκες έξω. Και πάτα πάνω σε πέτρες που είναι εύκολο και σίγουρο. Γλύσσα, Μπρο, γλύσσα φουλ. Παιδιά, εδώ οι πέτρες από το νερό γλυστάνε πάρα πολύ. Έχουν γλύτσα πάνω, Κατάφερα και σε αυτή την πλατφόρμα εγώ. Θα συνεχίσω μέχρι κάτω Κώστα να δω μήπως βρούμε κάτι κάτω. Ναι, εγώ καπάω θα δω. Οκ, μπρο. Από ό,τι φαίνεται η παραλία είναι πολύ μεγάλη. Πρόσεχε, ρε. Εδώ εγώ τα κατάφερε μέχρι το βέρα, μάγκες. Δείτε όμως το πέτι μας περιμένει, παιδιά. Αλλά το σημαντικότερο είναι αυτή η σπηλιά η οποία έχει γίνει μάλλον. Πιστεύεις είναι τεχνητή, Κώστα, της θάλασσας? Φαίνεται τεχνητή, ρε φίλε όμως. Έχει και αυτή από ανθρώπινα χέρια. Και φαίνεται πως μπαίνει μέσα να έχει και ένα δρομάκι στα δεξιά. Τι να έχει? Ένα δρομάκι στα δεξιά. Εκεί. Μπορεί να πούμε εκεί πέρα, θα πέσει και θα σκοτωθούμε, ρε. Αλήθεια τώρα. Αλήθεια. Δεν ξέρω. Δεν θα πέσει. Δεν θα πέσει. Δεν γίνεται να πέσει. Το θέμα είναι τι θα έχει μέσα. Μάγκες, δεν ξέρω αν είναι εύκολο να πούμε εκεί πέρα. Οπα, τι είναι αυτό που επιλέγει εκεί πέρα, παιδιά? Πάμε αυτό εκεί πέρα τώρα. Συνεχίζουμε τον Κώστα εδώ πέρα. Πάμε τώρα να βγούμε προς τη σπηλιά, παιδιά. Καλή μας τύχη, εύχομαι. Δεν ξέρω τι μας περιμένει εκεί πέρα, αλήθεια είναι. Είναι πολύ ρίσκο. Αλλά δεν έχουμε και επιλογή μεγάλη. Για αρχή θέλει εδώ πέρα αυτές τις πέτρες. Είναι τυχερός, του έχω δώσει στο ξυλάκι, αλλά εγώ δεν έχω ξυλάκι. Το πέταξε στο ποντικό της και ήταν αυτό εκεί πέρα πριν. Γλιστράει πάρα πολύ αυτή η πέτρα, όχι. Οι πέτρες είναι ακραία πολύ, επειδή έχουν βραχή. Το παίρνουμε όσο έχει, παιδιά, τις πέτρες. Προχωράμε σαν τη φυλά εδώ πέρα δεξιά-αριστερά όμως. Μάγκες, η σπηλιά είναι ακριβώς μπροστά μου. Βλέπω όμως κάτι μηγάει εκεί πέρα, παιδιά. Και το τρέλαιο παπούτσια. Παιδιά, Τι γίνεται? είναι άνθρωποι εδώ πέρα. Ήτανε, είναι. Δεν έχω ιδέα, παιδιά. Αμάν, τι βρήκαμε εδώ πέρα, μάγκες? Οχ! Παιδιά, βρήκαμε ρακέτες. Εδώ έχει πράγματα σαν να ήταν κάποιοι άνθρωποι εδώ. Βρήκαμε αυτό Ή είναι πέρα, ακόμα. το οποίο είναι τελείως διαλυμένο, οπότε το πετάμε.
Και αυτή εδώ η λάμπα. Ναι. Μάλλον για να φωτίζουν το βράδυ από τα ζώα οι άνθρωποι. Ποιος ξέρει, μάγκες, πάντως είναι διαλυμένα τελείως. Φαίνεται να έχουν. Εδώ όμως είναι η σπηλιά, παιδιά. Η οποία, όπως σας είπα, δείτε, έχει και μια είσοδο προς τα εκεί μέσα. Ναι. Παμπρέοχη. 2 εισόδους. Παμπρέοχη. Τέλειος. Ναι. Άμα γίνει μαλακή και πεθάνουμε τώρα, αλήθεια. Δεν μπορεί να πέσει αυτό. Δεν γίνεται αυτό. Το θέμα είναι μόνο τι θα έχει μέσα. Μάγκες, είμαι χεσμένος πάρα πολύ, ορκίζομαι, ρε. Τώρα το βίντεο σε βίντεο. Βίντεο σε βίντεο, παιδιά. Εδώ μιλάμε την επικίνδυνη κατάσταση. Να μας προσθέτει, παιδιά. Βγάζουμε το βιντεάκι μας, αλλά γιατί έχει πάρα πολλές μέγισες. Δεν έχει τίποτα, παιδιά. Μόνο κάτι μύγες έχει. Μια διέξοδος. Μάγκες, βρήκα όμως. Αυτά θα μας χρειαστούν, για το σπίτι μας. Αμάν. Και βρήκα και ένα ακόμα από πέρα ξύλο. Το οποίο δεν φαίνεται και άσχημο, παιδιά. Όντως. Συνεχίζουμε. Σαν άξινη του Minecraft, σαν. Άμα σε επιτεθεί κάποιος όμως, το έχουμε, παιδιά. Ισχύει. Δεν ξέρω εδώ πέρα. Είναι ένα όπλο. Δεν ξέρω εδώ πέρα με είναι φιλικοί οι άνθρωποι, όχι. Λοιπόν, πάμε πίσω στη βάση μας, παιδιά. Μένει να βρούμε πού θα μείνουμε, εάν θα μείνουμε στην παραλία και πρωτού σιγουρευτούμε, γι' αυτό θα εξερευνήσουμε και τη ζούγκλα, μπάγκες. Οπότε, καλή μας τύχη. Τι είναι αυτό? Ποιο μπρο. Βρήκε εδώ πέρα κάτι ο Κώστας. Φελζόνα, δεν φελζόνα. Ναι. Περίεργο, πώς βρέθηκε εδώ πέρα? Ποιος ξέρει. Κάνα ναυάγιο ενός πλοίου. Μάλλον. Τώρα όμως προσοχή, μάγκες, πώς θα βγούμε από εδώ πέρα. Γιατί εδώ πέρα, όπως βλέπετε, είναι χάλια τα πράγματα. Τελειωμένα όλα. Κάτι ήρθε πάνω μου πάλι. Τι έγινε πάνω του? Ο Κώστας ακόμα κρατάει τα βατόμουρα. Μπορεί να μας χρειαστούν για φαΐ, δεν έχουμε βρει τίποτα άλλο. Γλιστράει αυτό. Αυτό όχι. Πρόσεχε. Μην φας Ό,τι κανένα. έχει βράσει. Είναι κάτι στη θάλασσα που λαμπερίζει όμως. Τι είναι αυτό, παιδιά? Να το πιάσω. Το διέλυσα όμως. Μάλλον ήταν από αστακό. Ναι. Μάλλον ήταν από αστακό, παιδιά. Ή από κάποιο είδους. Ανεβαίνουμε μην για πάνω όμως, παιδιά. Λοιπόν, συνεχίζουμε, μάγκες. Έχω βραχή όμως. Το παντελόνι, παιδιά, είναι. Την νύχτα πρέπει να ανοίξουμε φωτιά. Μπρο, να ανοίξουμε φωτιά. Ισχύει. Πρέπει να ανοίξουμε φωτιά, αδελφέ, και να στέλνουμε τα ρούχα μας. Και εμάς. Τη νύχτα δεν ξέρουμε εδώ πέρα πόσο κρύο έχει, παιδιά. Όταν φτάσουμε στη ξηρά, σας επιστρέφουμε. Παιδιά, ετοιμαστείτε γιατί σε πάρα πολύ λίγο θα μπούμε μέσα στη ζούγκλα και το τι θα δούμε εκεί πέρα είναι λίγο περίεργο, αλλά θα το μάθετε. Τα κατάφερα, μάγκες, μένει να βγει ο Κώστας τώρα και να πάμε να πάρουμε τα πράγματά μας. Μπρο. Πήγα να γλιστρήσω. Σαν κάτι να με τράβηξε. Λοιπόν, παιδιά, εγώ τα κατάφερα σχεδόν. Φτάνω σχεδόν έξω, μάγκες, οπότε πάμε να πάρουμε τα πράγματά μας και επειδή είναι νυχτό από ό,τι βλέπετε, ο ήλιος, παιδιά, πέφτει. Άμα δείτε εκεί πέρα, ο ήλιος έχει πέσει. Εδώ ο Κώστας. Πρέπει να φύγουμε. Πρέπει να φύγουμε γρήγορα. Μας πιάσει το νύχτα στην παραλία, γιατί άμα πιάσει. Τώρα είναι καλά, μάγκες, αλλά μας πιάσει η νύχτα στη ζούγκλα. Έχουμε σοβαρό πρόβλημα, Κώστα. Σοβαρό πρόβλημα, μπρο. Ωραία, τα κατάφερα. Αφήνω το ξύλο γιατί με βαραίνει. Πάω να βάλω τα παπούτσια μου για αυτά και πάω να συγκρίνουμε στη ζούγκλα, μάγκες. Το ξέρω τώρα θα είναι ρογμένα τα πόδια μου και αυτά, αλλά θέλω για Κώστα, παιδιά. Λοιπόν, Κώστα, έλα να βάλω τα παπούτσια σου και τα δικά μου, οκ. Φύγαμε, μπρο, πάμε γρήγορα. Για βάλαμε τα παπούτσια μας και εγώ και ο Κώστας. Φυγάρτε εδώ πέρα. Fit of the day. Fit of the day. Fit of the survival. Λοιπόν, με αυτή το πέρα δεν τα ξεβράστηκα, παιδιά. Με βοήθησε πάρα πολύ γιατί κάπου εκεί πέρα θέλαμε να πέσει το αεροπλάνο. Δεν το βλέπουμε τώρα, αλλά κάπου εκεί πέρα. Φαίνεται τα συντρίμια τα άσπρα μακριά. Κάπου εκεί πέρα πέσει το αεροπλάνο, παιδιά. Έπεσε βαθιά μέσα στη θάλασσα. Πες να πνιγήκαν οι άλλοι. Δεν ξέρω πώς τα καταφέραμε εγώ και ο Κώστας. Εν μεταξύ, εγώ όταν βγήκα ήμουν διαλυμένος. Ο Κώστας είναι εδώ πέρα έτσι χαλαρό. Ναι. Κώστα, τι έχω επιβιώσει, φίλε? Είχα ξεβραστεί μία ώρα πριν και έτσι κατάφερα να έχω μια προετοιμασία. Τέλειος. Λοιπόν, φύγαμε, μάγκες, από αυτό το μέρος. Φαγητό βρήκαμε κάτι πολύ λίγο. Κάτι βατόμουρα που από κάποιο πουλί ήταν. Δεν ξέρω πώς βρέθηκαν εκεί πέρα. Φάγαμε. Το φάγαμε γιατί πεινούσαμε. Αν και πονάει λίγο κοιλιά μου, μπρο. Δεν νομίζω να έχει κάτι. Εντάξει, απλά μπορεί να πάμε λίγο ταλέτα μετά. Τώρα πώς θα περάσουμε Εδώ πέρα. Τι? Θέλω να δεις θα το πόδι μου, παιδιά. Πώς έκανα εδώ πέρα το άλλο, πρόσεχε εγώ γιατί είναι λίγο επικίνδυνο εδώ πέρα. Λοιπόν, μαγκές. Ωραία, φίλε, πώς το ανεβαίνουμε αυτό, μπρο? Είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο μονοπάτι. Λοιπόν, παιδιά, θα ανέβω πρώτα εγώ. Καλά, μπρο. Μαγκές, τα κατάφερα.
τώρα με ανέβει ο Κώστας. Έχω ανέβει ως εδώ. Ναι. Για να δούμε. Μάγκες, εδώ πέρα βλέπω λίγο περίεργο το μέρος. Λοιπόν, το έχεις Κώστα? Και κάτι ακούω, μπρο. Ισχύει. Τον έχουμε πιει μπρούσκο, αλήθεια, φίλε. Τα κατάφερα. Κι εγώ κάτι ακούω. Έχω μαθεί γιατί ακούω διάφορα πράγματα, μάγκες, αλλά δεν υπάρχει επιλογή. Φαίνεται να είναι η μοναδική η έξοδος που έχουμε δει. Αυτό. Καλή μας τύχη. Γαμώτος. Πάμε, μπρο. Εδώ πέρα είναι πολύ δύσκολο να πέσεις πολύ εύκολο, βασικά πολύ δύσκολο. Εδώ ναι, μπορεί να πεθάνεις εύκολα. Ένα μικρό σαβράκι ήταν, μπρο, τσίλαρε. Τσεκάρετε πόσο εγώ δύσκολο είναι εδώ πέρα. Έλα, μπρο, πάμε. Δεν μπορώ να περάσω, μπρο. Τι? Πρέπει να με κρατάς. Έλα, μπρο. Θα με βοηθήσεις εδώ. Περάσαμε μια πολύ επικίνδυνη γέφυρα. Με βοήθησε πολύ εδώ. Αυτό είναι πολύ επικίνδυνο εδώ πέρα, αλλά θέλει ταχύτητα, Ωραία. Ταχύτητα, μπρο, ταχύτητα. Σε κρατάω εγώ, μην αγχώνεσαι. Ναι. Έλα, 3, 2, 1, πάμε. Πολύ καλά. Ωραία. Πάμε, μάγκες. Το βγάλαμε. Τώρα που δεν ξέρουμε καν που βγαίνει αυτό και ποιος μπορεί να είναι εδώ πέρα, αλλά δεν έχουμε καλή επιλογή, παιδιά. Είναι πολύ επικίνδυνα σημεία. Σκάτα είναι εδώ. Εδώ να φτιάχνει η φόρα, μάγκες. Και να δείτε το που έχει πέσει, τσεκάρετε πως έχει πέσει. Εδώ πέσει είναι ο Κώστας. Μάλλον τα καταφέρουμε και βγαίνουμε σε πολιτισμό, παιδιά. Καταφέραμε και επιβιώσαμε το ατύχημα. Το αεροπλάνο. Βλέπω να έχει έξοδα αυτή η κούκλα. Ωραία, φίλε. Αλλά μου φαίνεται πολύ παλιά κτίρια, ρε φίλε, αυτά. Τι είναι αυτό το παλιό κτίριο που βλέπουμε? Σαν τείχος είναι, σκάτα. Αιώνες πριν είναι αυτά. Φαίνονται πάρα πολύ παλιά. Δεν παίζει να θέλει να περάσουμε από εδώ πέρα. Ο μπρο, από εδώ θέλει, μπρο. Από εδώ. Βγαίνω εγώ πρώτος. Και εδώ θέλει ένα άλμα να γίνει. Εδώ θέλει άλλο μισχύ. Μισχύ. Ωραίος. Μάγκες, νομίζω βγαίνουν προς τα έξω. Είμαστε οι δύο ξαθλαιωμένοι. Περπατάμε πάρα πολύ ώρα σε αυτή τη ζούγκλα. Τεράστιο δέντρο, μπρο. Ναι. Που έχει πέσει. Πραγματικά. Έχει περάσει αρκετά εδώ πέρα. Να παίξεις καλοπάτια, μαγείς, νομίζω βγαίνουν προς τα έξω. Ναι. Μπρο, κάτι βλέπω εκεί πέρα, ρε. Τι είναι αυτό? Κάτι βλέπω, μπρο. Πάμε. Κάτι βλέπω. Η παραλία που ήμασταν εκεί πέρα πριν. Δείτε πού έχουμε ανέβει. Ωραία, φίλε. Μάγκες, τα καταφέραμε. Βρήκαμε πολιτισμό. Δεν ξέρω, θα δούμε ακριβώς τι έχει εδώ πέρα. Ποιος πολιτισμό εδώ? Δεν έχω ιδέα, μπρο. Ναι, μπρο. Σαν παλάτι είναι αυτό, μπρο. Μάγκες, σαν παλάτι είναι αυτό. Σε παλάτι, σε κάστρο. Λοιπόν, Άρα και τι είναι αυτό? ολοκληρώσαμε το βίντεο. Επιβιώσαμε το ατύχημα του αεροπλάνου. Βρήκαμε τον πολιτισμό. Τι έχω να πω, like, subscribe, comment, έχω να κάνω πολύ καιρό βίντεο, αλλά ήρθε η επιστροφή. Ναι. Ή και όχι. Θα δούμε, δεν ξέρω, εγώ πιστεύω πως ναι. Ναι, ρε, ναι. Like, subscribe και τα λέμε σε ένα άλλο. Από μένα και τον Κώστα, peace. Ciao, μάγκες.